δεν βάστηξαν οι γονείς και μου αγόρασαν αυτό. Αυτό έχει 83 χρόνια. Μπράβο. Και εγώ το κράτησα συνέχεια, λέω μια μέρα. Ναι, θα χρειαστεί. Θα έχουμε κάνει. Κοιτάξτε, αυτός είναι ένας σαπουνιστής. Και επειδή έχει τόσο καιρό, έλα, κάνει τα πόδια του και αφηνίζει το ψαλίδι του. Εδώ είναι το ψαλίδι του. Βάζανε τα μαχαίρια και πάνω και το ψαλίδι και μετά κόβανε. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Εδώ λείπει, επειδή εδώ έβαζε μια τσακμαρκόπετρα. Ναι, ναι, και το θυμάμαι. Εδώ απάνω είχε λίγο γυαλόχαρτο και έβγαζε και φωτιά. Και σπιτήρες. Αλλά τόσα χρόνια. Α, είχε και γυαλόχαρτο αυτό. Βέβαια, είχε εδώ απάνω γυαλόχαρτο και η τριβή τσακμαρκόπετρα έβγαζε φωτιά. Ήταν Και ήταν ασφαλέστατο αυτό. Ορίστε. Και ήταν ασφαλέστατο αυτό. Ασφαλέστατο. Και φωτιά να με πιάσει. Όχι καλά, το κρίνεται. Και από τότε που το πήρε έγινε το καλύτερο πόδι, έτρωγε ξύλο όμως. Δεν το γλίτωσε. Γιατί ξέρεις τι έκανε. Μόλις συνέπλυνε η μαμά του τα πόδια, τον έπλυνε, έξω στον δρόμο τα παλιά τα σπίτια, όλα τα πεζοδρόμια ήταν όλο χώμα. Μόλις έφευγε από τη λεκάνη, έφευγε το παιδί. Ναι, έφευγε από τη λεκάνη, πήγε και πατούσε τα πόδια και έκανε σκόνες. Μήπως και εσάς σας αρέσει, παιδάκια. Οι τρεις δράκοι. Τους ξέρετε, τους δράκους που λένε στο παιχνίδι. Πολύ ψηλοί, πολύ δυνατοί, πολύ γενναίοι. Αυτοί οι δράκοι είχαν πατέρα του Μακεδόνα. Και ο αδελφός του Μακεδόνα ήταν ο Έλληνας. Και ξέρετε, ένας παιδιά ήταν αυτά, του Δάργανα. Και αυτό είναι μεγάλο κατακλυσμό. Μήπως θυμάστε ποιον κατακλυσμό, αν έκανα γνωστό κατακλυσμό. Ένας. Δεν το πω καλά στην ιστορία. Η Πύρα και το Δευκαλείο. Μπράβο. Ένας αυτός. Έχουμε κι άλλο κατακλυσμό. Μια τσαλουρά. Το κοράκι το ξέρεις. Πώς σε λένε. Τι ωραίο όνομα είναι. Ήταν μια πολύ πονηρή αλεπούδη, ξέρεις την αλεπουδίτσα. Έχεις δει ζωγραφιά της. Μια φουντοτιουρά. Μια φουντοτιουρίτσα η αλεπουδίτσα. Και ξέρεις τι, είναι πολύ πονηρή αλεπούδη. Και τι έκανε. Την νηστικιά πήγαινε να φάει τις σκότες από τα κοτέτσια από ένα χωριό. Και οι άνθρωποι πήραν τις σκότες και δεν έβαλαν γύρω σύρμα. Να μην μπορεί να φάει η αλεπούδη τις σκοτούλες. Και τότε η αλεπούδη πονούσε πολύ, πάρα πολύ. Και εκεί που περπατούσε μέσα στο δάσος, της μύρισε ωραίο κρέας. Και αντί του ρώτησε, τι ωραία μυρίζει εδώ. Τι να είναι και τι να είναι. Ένα πουλάκι είχε στο στόμα του ένα κομμάτι κρέας. Κόρακα το λέει το πουλάκι, ήταν κατάμαυρο. Τώρα τι να τον πει, γιατί είναι πολύ ριάλε που να του πει δώσ' μου το κρέας να το φάω. Δεν θα της το έδινε ο κόρακας και τι του λέει πονηρούλα. Αχ, λέει κύριε κόρακα, τι ωραίος που είσαι. Τι μαύρη ωραία στολή που έχεις, είσαι πολύ επίσημος. Πού θα πας, θα πας σε βόλτα στο πάρκο και ντύθηκες έτσι ωραία ή θα πας με τους φίλους σου. Ο κόρακας δεν μιλούσε και στο στόμα του το κρέας. Και άρχισε να του λέει πάλι. Βρε κόρακα, όλα σου είναι πολύ ωραία. Αν είχες τη φωνή και μιλούσες, θα ήσουν ο βασιλιάς από όλα τα πουλιά. Θα σε κάναμε αμέσως βασιλιά. Και ο κόρακας τι κάνει, λέει, κρά, ανοίγει το στόμα, πέφτει το κρέας κάτω. Τώρα πάζει έλεγε το τρώει. Και τον λέει, αμ καημένε κόρακα, δεν μπορούμε να σε κάνουμε βασιλιά γιατί δεν έχεις μυαλό. Φωνή έχεις, μαύρα ρούχα έχεις, μυαλό δεν έχεις. Και έτσι έχασε με το παγάκι του ο κόρακα. Κατάλαβες? Πρέπει να μην πιστεύεις. Εκείνο που έκανε και πήρε το παιχνίδι ήταν και πολύ ζωηρό.
Μια φορά φεύγει, έτοσκασε από το σπίτι, έφυγε και γύρισε αργά. Τότε το 10 και το 9 ήταν αργά πολύ. Για να μην φάει ξύλο, μπήκε μέσα σε μια ντουλάπα. Μπήκε στην ντουλάπα και άρχισε να κάνει με το χέρι του ότι είναι ποντίκι. Ήρθε ο θείος με ένα ξύλο, χτύπησε, σταμάτησε το ποντίκι. Μόλις φεύγει λίγο, ξανά εγώ. Ξανά το ξύλο, ξανά εγώ. Ο θείος τόσο θύμωσε, μόλις είπα τελείωσε τώρα θα γελάσω, βγάζω το κεφάλι μου, τρώω ένα χαστούκι. Τρώω ένα μπάτσο. Και έτσι, αλλά λέω εντάξει με ένα μπάτσο, δεν με τιμώρησαν πιο πολύ. Ήταν ζωηρό πολύ, πολλά έκανε. Εσύ έκανες. Μια φορά έκανε μια πονηριά μεγάλη. Είχε ένα θερμό. Θερμό του ξέρετε τι είναι. Που το βάζουμε το νεράκι στο κρύο. Πώς έκανα έτσι από το τραπέζι τώρα και κρυτόσπασα. Τώρα ξύλο. Ξύλο. Τώρα σκέφτηκα, καθόλου σκέφτηκα πώς για να μην φάω ξύλο. Όπως ήταν το τραπέζι, είχε κάτω, επειδή είχα από αυτοκίνητο τότε, είχε βγάλει ο θείος μου ένα κομμάτι από το αυτοκίνητο μπροστά το ψυγείο, ήταν κάτω. Παίρνω το θερμό και το βάζω εκεί. Και πιάνω μια γάτα και την κλειδώνω μες στο σπίτι. Την κλείδωσα. Μικρό το έμενα έξω από το Πολύ άκρητος παππούλης. και κλείδωσα. Όταν ήρθανε, βλέπουν το θερμό σπασμένο, βρε την άτιμη τη γάτα. Και το άλλο, αυτό το εδώ. Ναι. Πολύ ωραία. Έτσι. Εδώ βάζουμε τον καφέ. Για βγάλτε τον καφέ. Νάτος ο καφές που έγινε. Φτιάχνετε τον καφέ σας, Αλέφουμε τον καφέ. Δουλεύει. Ναι, Δουλεύει. Βγήκανε τα σπορά και έγιναν καφεδάκι. Τώρα, μια μύρισε μέσα στο Αυτό δηλαδή έχει αλεστεί από αυτό. Ναι, αλέφεται με σπόρους. τόσο καλά, Ξέρετε τι ωραία μυρίζει, μόλις Α, το κάνετε δηλαδή. Ναι. Άμα έχετε στο σπίτι κάντε το, γιατί γίνεται πολύ ωραίο. Έχω ένα ίδιο γιατί εμένα ο μπαμπάς μου είχε πολλές αντίκες και το είχα για διακοσμητικό, το έχω κρύψει τώρα. Χρήσεως. Χαρά είναι. Να μας πει. Για να μας πείτε. Εγώ δεν έχω κάνει κάποια συμφωνία. Περιγράψω όμως ένα ατύχημα του Γιώργου. Ο Γιώργος που λέτε είναι πολύ ήσυχο παιδί. Ευχαριστώ πολύ. Κάνουμε μια μέρα ποδήλατο στο εξωτικό μας στη Χαλκιδική και πηγαίνουμε σε μια κατηφόρα. Σε αυτή την κατηφόρα υπήρχε ένα σαμαράκι για να σταματάνε τα αυτοκίνητα. Ένα που είναι σαν λίγο πιο πάνω. Ένα ύψωμα στο δρόμο μας. Μου λέτε ο Γιώργος πήρε φόρα από την κατηφόρα και πήδηξε στο σαμαράκι με το ποδήλατο, πέφτει κάτω. Χτυπάει τα δόντια του. Χτυπάει τη μύτη. Χτυπάει το κεφάλι του. Ευτυχώς που είναι σε ένα αυτοκίνητο που εκεί είχε μέσα χαρδομάτιλα. Φάγαμε όλα τα χαρδομάτιλα του καημένου των ανθρώπων, μια περιουσία εξόδεψα. Μας γύρισε τέλος πάντων. Και ο Γιώργος εδώ που βλέπετε έχω ένα στραποκόπι. Θα σας πω και κάτι ακόμα.